Θα σας διακόψουμε, κυρία Καλογεράκη, στο σημείο της απελευθέρωσης. Υπάρχει μια πληροφορία σχετικά ασφαλής ότι μεταξύ των επιβατών, ακριβώς αυτό βλέπουμε, μεταξύ των επιβατών ήταν και δύο Μητροπολίτες από το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας, επιβάτες του αεροσκάφους που απελευθερώθηκαν από τον αεροπειρατή ή τους αεροπειρατές. Που έχουμε και εμείς από το σημείο που βρισκόμαστε, καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να το πλησιάσουμε. Ναι, έχετε δίκιο. Έχετε από τα άλλα δίκτυα, γιατί εγώ δεν έχω εικόνα από τα διεθνή δίκτυα. Είναι λίγο μακριά από το αεροσκάφος. Είναι δηλαδή πάρα πολύ. Είναι στο χώρο του παλιού αεροδρομίου. Και να το διευκρινίσουμε αυτό, είναι στο παλαιό αεροδρόμιο της Λάρνακας που έχει μεταφερθεί το αεροσκάφος. Ο διάδρομος προσγείωσης των αεροσκαφών στο καινούργιο αεροδρόμιο βεβαίως είναι ακριβώς ο ίδιος. Ωστόσο, πέρασε από το καινούργιο αεροδρόμιο και έχει προσγειωθεί στο παλιό, σε ένα συγκεκριμένο χώρο, εκεί της Αλικής, όπως είναι γνωστή χαρακτηριστικά. Κυρία Καλογεράκη, να σας ευχαριστήσουμε πολύ.